Ελληνική ραδιοφωνία. Για τον νομό Ιωαννίνων 102,1 και 88,2 FM. Για τους νομούς Άρτας και Πρέβεζας 100,3 FM. Και στα μεσαία στους 765 χιλιοκύκλους. Αγαπητοί ακροατές, θα συνδεθούμε με τον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Αθανασίου για να παρακολουθήσετε τη μετάδοση της Θείας Λειτουργίας. Στερεώματι της δυνάμεως αυτόν, ο σταυρόν υπομείνας και των θάνατων καταργήσας και αναστάς εκ των νεκρών, ειρήνευσον ημών την ζωήν, Κύριε, ως μόνος παντοδύναμος. Ελήφθε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, ελήφθε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, όταν αδυσκυλεύσας και των ανθρώπων αναστήσας τη Αναστάση σου, Χριστέ, αξίωσον ημάς εν καθαρά καρδία υμνήν και δοξάζειν σε. Ενείτε αυτόν εν ήχος αλπιγκός, ενείτε αυτόν εν ψαλτηρίο και κιθάρα, την Θεοπρεπή σου συγκατάβαση δοξάζοντες υμνούμεν σε Χριστέ, ετέχθης εκ Παρθένου και αγώνιστος υπήρχες το Πάτρι, έπαθες ως άνθρωπος και εκουσίως υπέμεινας σταυρών, ανέστης εκ του τάφου ως εκπαστάντος προέλθον, ή να σώσεις τον κόσμον, Κύριε, δόξασι. Ενείτε αυτόν εν την πάνω και χορό, ενείτε αυτόν εν χορδές και οργάνο, ότε προσιλώθης το ξύλο του σταυρού, τότε νεκρώθη το κράτος του εχθρού.
νεκρούς εκ των τάφων ανέστησας και των ιστήτων παράδεισαν ήνιξας. Χριστέ ο Θεός ημών, δόξα Συ. Εν είτε αυτόν εγκυμβάλεις ευήχης, εν είτε αυτόν εγκυμβάλεις αλλαλαγμού, πάσα πνοή εν εξάτω των Κυρίων. Οδυρώμενε μετασπόδεις, το μνήμα σου κατέλαβον γυναίκες, ευρώσεδε των τάφων ανεογμένων και μάθωσε παρά του αγγέλου το κένον και παραδόξον θαύμα απήγγειλαν της Αποστόλης, ότι ανέστη ο Κύριος, δωρούμενος ο κόσμο το μέγαν ελεός. Ανάστηθη Κύριε ο Θεός μου, υψωθεί το η χείρ σου, μη επιλάθη των πενήτων σου εις τέλος. Την των παθών θείαν μολοπόσιν σου προσκυνούμεν Χριστέ ο Θεός, και την εν της Υιών δεσποτική ιερουργίαν, την εν τέλει των αιώνων Θεόφανος γεγεννημένην, τους γάρεν σκότη καθέντοντας, ο ήλιος εφώτισε της δικαιοσύνης, προς ανεσπέρον κυραγωγών έλαμψην Κύριε, δόξα Συ. Εξομολογήσαμε Συ, Κύριε, εν όλη καρδία μου, διηγήσαμε πάντα τα θαυμάσια σου, το φιλοταράχον γένος των Ιωδαίων ενωτήσαστε, που εισιν η Πιλάτο προσελθόντες, οι φυλάσσοντες στρατιώτες, που εισιν εσφραγίδες του μνήματος
που μετετέθη ο τάφης που επράττει ο απράττος. Πώς εσυνήθη ο θησαύρος
Χριστός αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερευλογημένη υπάρχεις Θεότοκε Παρθένε, διαγάρτου έξω σαρκοθέντος, ο αδυσυχμαλώτιστε, ο αδαμάνα και έκλειτε, η κατάρα νεκρώτε, η Εύα ελευθέρωτε, ο θάνατος τε θανάτωτε, και εμείς εζωπηθήμεν, διό ανυμνούντες βόμεν, ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών, ο ούτως ευδοκίσας δόξα σοι. Δόξα σοι το ρίξανι το φως, δόξα εν υψής της Θεό, επί γης ειρήνη, εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε, δια την μεγάλην σου δόξα. Κύριε Βασιλεύ, επουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιεμολογενές, Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο άμνος του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο αίρον την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς, ο αίρον τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε την δεήσιν ημών, ο καθήμενος εκ δεξιών του Πατρός, ελέησον ημάς. Ότι Σίμωνος Άγιος, Σίμωνος Κύριος, Ιησούς Χριστός εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Ο Θεός την ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνου. Καταξίωσον Κύριε εν τη μέρα ταύτη, αναμαρτήτως φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένον το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε, το έλεος σου εφήμας, καθάπερ ελπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός
γενναία, εγώ είπα, Κύριε, ελέησον με, ίασε την ψυχήν μου, ότι ημαρτώνσι. Δίδαξον με του πίν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου όψομεθα φως. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς.
και της των πάντων ενώσεως, Κυρίου δεηθώμε. Ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό, Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Θεοκλήτου, του Τιμίου Πρεσβτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Ευλέψευους ημών έθρος, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξιάν ταρασάντε και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, Κυρίου δεηθώμε. Πάσης πόλεως χώρας και των πιστήκουντων εν αυτές, Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Περ' ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθώμε. Ελέησον. Πλέον των αντιπαρούντων, νοσούντων καμνώντων εχμαλώτων, και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώμε. Χριστίνε ημάς από πάσης τρίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, Κυρίου δεηθώμε. Όσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητή. Παναγίας ακράντου υπερευλογημένης, εν δόξου δέσποινης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε ατούς και ανήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παρατώμεθα. Ό,τι πρέπει εσύ, πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικειαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και πάντα τα εντός μου το όνομα το Αγίον αυτού. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων και μη επιλανθάνω πάσα στος ανταποδόσεις αυτού. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς. Κύριος εν το ουρανό ετοίμασε των θρόνων αυτού
βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει, τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτε, σώσον ημάς. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Ότι να ακούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητήρ. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης, εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Όνισον το κράτος και σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος δικαιαεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν η ψυχή μου των Κύριων, εν έσω Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό έως υπάρχω. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας αλληλούια. Μακάριος σου Θεός Ιακώβ βοηθός αυτού, η ελπίς αυτού επί Κύριον των Θεών αυτού. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας αλληλούια. Βασιλεύσε Κύριος εις τον αιώνα, ο Θεός σου Σιών εις γενεάν και γενεάν. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογέννης Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξαμένος δια την ημετέραν σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας ατρέπτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θάνατον πατήσας. Ίσον της Αγίας Τριάδος συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε
τη συγχαρητή. Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης, εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αυτή η μέρα Κυρίου αγαλιασόμεθα και φρανθόμεν εν αυτή, του λίθους φραγισθέντος υπό των Ιουδαίων και στρατιώτων φυλασσόντων το άχραντον σου σώμα, ανέστης τρίμερος ότι δωρούμενος στον κόσμο την ζωή, δια τούτο εδυνάμεις των ουρανών, ευών συζωδότα, δόξα τη Αναστάση σου Χριστέ, δόξα τη βασιλεία σου, δόξα τη οικονομία σου, μόνε φιλάνθρωπε. στρατιώτων φυλασσόντων το άχραντον σου σώμα, ανέστης τρίμερος σωτήρ, δωρούμενος το κόσμο την ζωή, δια τούτο εδυνάμεις των ουρανών ευών συζωδότα. Δόξα τη Αναστάση σου Χριστέ, δόξα τη βασιλεία σου, δόξα την οικονομία σου, μόνε φιλάνθρωπε. Η αγάπη του Λόγου Πάτερ πτερούμενος, επί του δέντρου δήλθες αγγελική βιωτήν, και εξυνέγκασι μην καρπούς της χάριτος, εξ ον
πιστός Δαβίδος Ιων ακρότης, μη διαλείπεις πρεσβεύων, ελεηθήνε τας ψυχάς ημών. Στήλος γέγονας ορθοδοξίας της δόγμασιν, υποστηρίζουν την Εκκλησίαν ιεράρχα Αθανασία, το γαρπατρί των Υιών ομοουσίων ανακηρύξας κατήσχυνας άριον. Πατέρος Ιε Χριστόν των Θεών οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Τον πανεφήμων μάρτυν Χριστού Γεωργίων, Ιωαννίνων το κλαίος τευπολιούχων στερών, άστα συνεγκομείων ανεφήμισομεν, ότι ενήθλισε λαμπρός και κατήνε γεν εχθρόν του πνεύματος στη δύναμη, και νυν απαύστος πρεσβεύει υπέρ των ψυχών ημών. Προστασία των χριστιανών ακατέσχυνται, μεσητεία προς τον ποιητήν αμετάθετε, μη παρήδεις αμαρτωλών δεήσεων φωνάς, αλλά προφθάσωνος αγαθή εις την βοήθειαν ημών των πιστός κραυγαζόντων σοι, ταχύνων εις πρεσβείαν και σπεύσον εις οικεσίαν, η προστατεύουσα οή Θεότο και των τιμώντων σε. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Άγιος ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίδια ή και εις τους αιώνας.
Αγαλιάστε δίκαιοι εν Κυρίω. Σοφία. Προς Ρωμαίους επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα. Αδελφοί, δόξα και τιμή και ειρήνη, παντί το εργαζομένο το αγαθόν, Ιουδαίωτε πρώτον και Έλληνοι. Ουγάρεστη προσωποληψία παρά τον Θεόν, όσοι γαρανόμος ήμαρτον, ανόμος και απολούνται, και όσοι εν νόμο ήμαρτον, δια νόμου κριθήσανται. Ουγάρια κάτε του νόμου δίκαιοι παρά το Θεό, αλυπήτε του νόμου δικαιωθήσανται. Όταν γαρέθνη τα μη νόμων έχοντα φύση, θα του νόμου πει, ούτι νόμων μη έχοντες εαυτής εισή νόμος, ήτινες ενδείκνυνται το έργον του νόμου, γραπτών εν τες καρδίες αυτών, συμμαρτυρούσις αυτών τη συνειδήσεως. Και μεταξύ αλλήλων των λογισμών κατηγορούντων ή και απολογουμένων, εν ημέρα ότε κρίνει ο Θεός τα κρυπτό των ανθρώπων, κατά το Ευαγγελιόν μου δια Ιησού Χριστού, Ματθαίον, Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσκομεν. Δόξα Κύριε, δόξα Το καιρό εκείνον, περιπατών ο Ιησούς παρά την θάλασσα της Γαλιλαίας, είδε δύο αδερφούς, Σίμωνα των λεγόμενων Πέτρων και Ανδρέαν των αδερφών αυτού, βάλλοντες αμφίπληστρον εις την θάλασσαν, ήσαν Γαλανείς, και λέγει αυτής, «Δεύτε ο πίσω μου και πίσω ημάς εις ανθρώπων, είδε ευθέως αφέντες στα δίκτυα, οικολούθησαν αυτόν, και προβάς εκείθεν είδεν άλλους δύο αδερφούς, Ιάκωβον τον του Ζεβεδαίου και Ιωάννην των αδερφών αυτού, εν το πλοίο με τα Ζεβεδαίου του πατρός αυτών, καταρτίζονταν στα δίκτυα αυτών, και κάλεσεν αυτούς. Είδε ευθέως αφέντες στο πλοίον και τον πατέρα αυτών, οικολούθησαν αυτόν, και περίγαινε όλη την Γαλιλαίαν ο Ιησούς, διδάσκον εν τις συναγωγές αυτών και κηρύσσον το Ευαγγέλιο της Βασιλείας
σαν μαλακίαν εντολά. Πνεύματι και αΐ